Το νερό ήταν πάντοτε αυτό που έκανε την Άοσα σπουδαία. Και σήμερα είναι πάλι το νερό μας που θα την οδηγήσει σε στέρεη ανάπτυξη. Η πρώτη μεγάλη παραγωγική επένδυση μετά την αποβιομηχάνηση είναι γεγονός. Επειδή δυστυχώς υπάρχουν ορισμένοι οι οποίοι επενδύουν στο φόβο και με ψέματα προσπαθούν να κρατήσουν τον τόπο πίσω και μακριά από την ανάπτυξη, η οποία θα τους θέσει οριστικά και διαπαντός στο περιθώριο, πρέπει να βάλουμε τα πράγματα στη σειρά. Πρώτον, καμία ιδιωτικοποίηση των πηγών του Αγίου Νικολάου. Το νερό ήταν, είναι και θα παραμείνει δημοτικό. Δεύτερον, σε κανέναν μας δεν θα λείψει το νερό. Παραχωρούμε μια ελάχιστη ποσότητα της τάξεως του 1,3% της ετήσιας ποσότητας των νερών από τις πηγές του Αγίου Νικολάου. Τρίτον, δίνουμε προτεραιότητα στην ίδρυυση και στην άδρευση. Τόσο η Εθνική Νομοθεσία όσο και η Σύμβαση δίνουν απόλυτη προτεραιότητα στις ανάγκες ίδρυυσης και άδρευσης. Πολύ απλά, σε περίπτωση που για κάποιο λόγο το νερό δεν επαρκεί, δεν θα πηγαίνει καμία ποσότητα νερού σε εμφιάλωση. Πάμε τώρα στα τεράστια ωφέλη. Η Σύμβαση για την Εμφιάλωση είναι η πιο επωφελή σύμβαση για τα συμφέροντα Δήμου που έχει υπογραφεί στην ιστορία της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ο Δήμος Νάουσας θα εισπράττει σε ετήσια βάση σταθερό και κειμενόμενο έσοδο από τη λειτουργία της μονάδας εμφιάλωσης. Τα έσοδα αυτά θα κατευθύνονται για την υλοποίηση έργων υποδομής για τη βελτίωση της καθημερινότητας, καθώς και σε δράσεις για τη στήριξη των ευάλωτων συμπολιτών μας. Δημιουργούνται άμεσες και έμεσες θέσεις εργασίας, οι οποίες θα καλυφθούν από δημότες Νάουσας. Η αύξηση της εναλλακτικής δραστηριότητας θα στηρίξει τις τοπικές επιχειρήσεις, οι οποίες θα αποφεληθούν σε πολύ μεγάλο βαθμό τόσο κατά την περίοδο κατασκευής του εμφιαλωτηρίου, όσο κυρίως κατά την περίοδο λειτουργίας του. Η Νάουσα και το όνομα αυτής θα ταξιδεύσει στην Ελλάδα και στο εξωτερικό με τη σύνδεσή του μέσα από ένα υψηλής ποιότητας προϊόν νερού. Ο προορισμός Νάουσα γίνεται σημείο αναφοράς για τον τουρισμό και την ευεξία. Η έλευση μιας μεγάλης πολυεθνικής ελληνικών συμφερόντων στον τόπο μας αποτελεί ξεκάθαρη ψήφο εμπιστοσύνης στην προσπάθεια που καταβάλουμε για να καταστήσουμε ξανά τον τόπο μας πρωταγωνιστή. Η πρώτη μεγάλη παραγωγική επένδυση μετά την αποβιομηχάνηση είναι ήδη εδώ και θα συμβάλλει στην πρόοδο, στην ευημερία και στη δημιουργία θέσεων απασχόλησης. Η προσπάθειά μας για την ανάπτυξη του τόπου σε πείσμα όσων επιθυμούν να το δουν να μαραζώνει συνεχίζεται με εμφανή αποτελέσματα. Το επόμενο μεγάλο βήμα που ακολουθεί είναι η παραχώρηση χρήσης του ξενοδοχείου Βέρμιον. Στην υγειά μας.